Καλησπέρα. Ε, Έτσι λίγο με μια μικρή έκπληξη και κάτω από μια όμορφη, ένα όμορφο βράδυ Κυριακής ήθελα να μοιραστούμε κάποια πραγματάκια. Μιλάω πολύ συχνά με αρκετούς από εσάς και μου λέτε, μου εκμυστηρεύεστε κάποια πράγματα για τις ζωές σας, για αυτά που νιώθετε, για αυτά που αισθάνεστε. Εμείς είμαστε εδώ πάντα και εγώ, Νικόλας, Ουρανός, best-selling συγγραφέας και καθηγητής σε Global Academy of Coaching και η Jill Zuka βέβαια, MCC, Life Coach και Executive Coach, να είμαστε δίπλα σας, να είμαστε κοντά σας τόσο σε προσωπικό επίπεδο όσο και σε επίπεδο σπουδών. Και τελευταία είναι πολύ της μόδας το κομμάτι ενός υπόκοφου φόβου, δηλαδή να υπάρχει ένας κρυφός, ένας συνεχόμενος φόβος, μια ανησυχία. Κυκλοφορούμε, υπάρχουν λόγοι, αν θέλουμε να το αποδώσουμε αυτό, θα μπορούσαμε να το αποδώσουμε στον ιό, θα μπορούσαμε να το αποδώσουμε στην οικονομική ανασφάλεια, μπορούμε να το αποδώσουμε πολύ εύκολα σε κάτι εξωτερικό από εμάς, αλλά έχει να κάνει, για μένα, χωρίς να το κρίνω, έχει να κάνει με την θωράκισή μας, έχει να κάνει με το πόσο είμαστε αποφασισμένοι αυτά που έρχονται απ' έξω, οτιδήποτε μπορεί να έρθει απ' έξω, μπορεί να έρθει ένα κορνάρισμα, μπορεί να έρθει ένα τρακάρισμα, μπορεί να έρθει ένα τηλεφώνημα, μπορεί να έρθει μια αναποδιά, μπορεί να έρθει μια απόλυση, μπορεί να έρθει μια απώλεια, μπορεί να έρθει ένας θάνατος, μπορεί να έρθουν οικονομικές καταστροφές. Δεν θα συνεχίσω γιατί θα γράψουμε ένα καινούριο ελληνικό σκυλοτράγουδο. Οπότε ένα είναι το σίγουρο και πρέπει κάποια στιγμή στην ενήλικη ζωή μου, χρειάζεται κάποια στιγμή στην ενήλικη ζωή μου να το καταλάβω αυτό, ότι ποτέ σε αυτή τη ζωή, σε αυτό το σχολείο που λέγεται γη, δεν θα σταματήσουν να έρχονται απ' έξω πραγματάκια τα οποία έχουν να κάνουν με μένα. Έχουν να κάνουν με πράγματα τα οποία με τσιγκλάνε, με τσιμπάνε, με ξυνίζουν, με πιέζουν, με πρεσάρουν, με καταπιέζουν, μου χαλάνε τη μαγιά, μου χαλάνε τα πράγματα όπως τα είχα τακτοποιήσει στο φτωχό μυαλουδάκι μου και με πετάνε πολλές φορές σε δύσκολες καταστάσεις, σε πράγματα εκτός comfort zone. Αν θέλω να μην συνεχίσω, και λέω αν θέλω γιατί είναι μια συνειδητή επιλογή, γιατί μπορεί και να μην θέλω. Να μου πει κανείς, Νικόλα, τώρα σοβαρομιλάς, που λένε και φίλοι μου στην Κύπρο, τους χαιρετίζω, σοβαρομιλάς, δηλαδή υπάρχει κάποιος άνθρωπος που ξέρεις που δεν θέλει να πάει καλύτερα η ζωή του, που δεν θέλει να είναι πιο ανθεκτικός στις δυσκολίες, που δεν θέλει να ανατρέπει τα πράγματα και να στέκεται όρθια και όρθιος απέναντι στις δύσκολες καταστάσεις, στις πιεστικές καταστάσεις. Υπάρχει κάποιος άνθρωπος ο οποίος δεν θέλει αυτός ο υπόκοφος φόβος, αυτή η υπόκοφη ανησυχία, ακόμα και τις πιο, όπως λέει και ο Παύλο Κοέλιο, ακόμα και τις πιο ευτυχισμένες μου στιγμές, πίσω από τις πιο ευτυχισμένες μου στιγμές υπάρχει ένας κρυμμένος φόβος. Ακόμα και τις στιγμές που χαίρομαι, που είμαι ευτυχισμένος, που τρώω το καλύτερο φαγητό, που είμαι με την καλύτερη παρέα, που πίνω τα καλύτερα ποτάκια, που κάνω την καλύτερη προπόνηση, ακόμα κάτω από αυτές τις στιγμές υπάρχει ένας υπόκοφος φόβος. Και θέλω να σου πω ότι παίζω εδώ λίγο με τα καλώδια, γιατί θέλω να σου δώσω ένα πολύ ωραίο παράδειγμα που μου αρέσει πραγματικά. Το έχεις καταλάβει και από τον τίτλο. Μ' αρέσει να βάζω έτσι πολύ περίεργους τίτλους για να μπαίνουμε έτσι λίγο πιο βαθιά σιγά σιγά.
αρχίζει να ολοκληρώνει το Σεπτέμβριο, αρχίζουμε να μπαίνουμε στον Οκτώβριο, οπότε γυρίσαμε τις διακοπές, μπαίνουμε λίγο στην καθημερινότητα, υπάρχει πίεση, υπάρχουν απαιτήσεις, όλοι έχουμε απαιτήσεις από τον εαυτό μας και σιγά σιγά σας βάζω κι εγώ λίγο πιο βαθιά. Λέγαμε λοιπόν ότι δεν θα σταματήσουν απ' έξω να έρχονται πράγματα. Η συμπεριφορά μου απέναντι στα πράγματα δεν θα σταματήσουν να έρχονται συμβάντα. Η αντίδρασή μου απέναντι στα πράγματα είναι αυτή που παράγει το αποτέλεσμα. Είναι αυτή η γνωστή φόρμουλα των επιτυχημένων, συμβάν και αντίδραση ίσον αποτέλεσμα. Το συμβάν δεν αλλάζει, δεν μπορώ να σταματήσω ένα θάνατο, δεν μπορώ να σταματήσω μια απώλεια, δεν μπορώ να μπω στο κεφάλι του άλλου του πειραγμένου που στο κορνάρι, στο φανάρι θέλει να κορνάρει. Για να έχω ένα διαφορετικό αποτέλεσμα στη ζωή μου, θα χρειαστεί να αλλάξω αντιδράσεις. Εκεί δηλαδή που αυτός πάει και κορνάρει, ή εκεί που πάει κάποιος και πεθαίνει, ή αυτοκτονεί, ή δεν ξέρω τι, ή αμελεί τον εαυτό του και του έρχεται ξαφνικά, που δεν υπάρχει ξαφνικά, έχουμε πει, ένα αυτοάνωσο ή μια ανίατη ασθένεια, εκεί εγώ θα πρέπει να αλλάξω αντιδράσεις. Μέχρι τώρα είχα έκπληξη, μέχρι τώρα έπεφτα από τα σύννεφα και καλά εγώ να πέσω από τα σύννεφα που είναι ουρανός, αλλά όχι εσείς. Σταματάμε λοιπόν να πέφτουμε από τα σύννεφα και βλέπουμε πώς μπορούμε να αλλάξουμε αντιδράσεις. Να δούμε δηλαδή πώς μπορούμε να μπούμε από τις γκρι περιοχές μας, από τις αρνητικές περιοχές μας, να βάλουμε θετικά συναισθήματα. Θα πει κανείς, ναι, γίνεται μια απώλεια, γίνεται ένας εκνευρισμός, κάποιος με βρίζει στον δρόμο και μπορώ να έχω ακόμα και γι' αυτό θετικά συναισθήματα. Ποιος είμαι, ο Άγιος, ο Χριστός, ποιος είμαι? Όχι, δεν είσαι ούτε Άγιος ούτε Χριστός, ούτε μπορείς να γίνεις, ούτε εγώ μπορώ να γίνω, αλλά σίγουρα θα έχεις καταλάβει ότι οι ίδιες αντιδράσεις, πανικόβλητες αντιδράσεις, πολλαπλασιάζουν πανικόβλητα αποτελέσματα. Και πολύ, πολύ εύκολα από μικρές καταστάσεις και από μικρά αποτελέσματα αρνητικά μπορεί να αρχίσει να με παίρνει μπάλα, μπορεί να αρχίσει ένα γαϊτανάκι αρνητικών γεγονότων και συμβάντων στη ζωή μου, τα οποία βέβαια σαν καρφιά στην καρέκλα ίσως τελικά να μου οδηγήσουν να σηκωθώ από την καρέκλα και να μπω στη δράση, να αλλάξω την ενέργειά μου και να πάρω πιο θετικές αποφάσεις και να κάνω πιο θετικές κινήσεις. Στην υγεία σας λοιπόν, νεράκι του Θεού, και εγώ όμως είμαι εδώ απόψε, είμαι εδώ σήμερα, δεν ξέρω που με βλέπεις, πριν κοιμηθείς, μόλις ξύπνησες, σε ένα διάλειμμα σου, θέλω να βάλεις καλά στο μυαλό σου αυτό που θα σου πω. Έχεις τη δυνατότητα, αυτό είναι το μόνο σίγουρο, 100% σίγουρο είναι, έχεις τη δυνατότητα να αλλάξεις την πραγματικότητά σου. Αν δεν την έχεις εσύ τη δυνατότητα, δεν την έχει άλλος κανείς για σένα. Στο υπογράφω με αίμα, στο υπογράφω από όλες τις εμπειρίες που έχω περάσει, από όλες τις εκπαιδεύσεις που έχω κάνει, από όλους τους δασκάλους που έχω συναντήσει, από όλους τους μαθητές και τις μαθήτρες με οποίους έχω συνεργαστεί. Δυστυχώς ή ευτυχώς δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Είσαι η κλειδαριά και το κλειδί ταυτόχρονα. Αν θες να σταματήσει αυτός ο υπόκοφος φόβος μέσα σου για το τι θα φέρει το αύριο, για το τι θα ξημερώσει, για το τι καινούριο θα συμβεί, ποια ατυχία πάλι θα μου χτυπήσει την πόρτα, αν θες αυτό να αλλάξει, το μόνο που έχεις να κάνεις είναι να δυναμώσεις. Και σίγουρα όταν μιλάω και λέω να δυναμώσεις, δεν μιλάω να γίνεις bodybuilder. Καλό θα είναι να φτιάξεις και το κορμί σου. Συν τις άλλες, κάτι θα δείξει αυτό, θα δώσει φυσική κατάσταση, θα δώσει ενδορφίνες, θα δώσει θετικές ορμόνες, θα σου βοηθήσει τη σωματική και την ψυχική λειτουργία και την νοητική λειτουργία, θα την αναβαθμίσει. Αλλά όταν λέμε να δυναμώσεις, μιλάμε να δυναμώσεις ψυχικά. Μιλάμε να δυναμώσεις απέναντι στις αρνητικές σου σκέψεις, μιλάμε να δυναμώσεις απέναντι σε αυτή τη μάστιγα το τι μου κάνουν οι άλλοι. Γιατί είναι πολύ εύκολο όταν είμαι κουρασμένος, πιεσμένος, καταπονημένος από τον αγώνα που δίνω καθημερινά στη δουλειά μου και στις σχέσεις μου, να πέσω στην παγίδα του τι μου κάνουν οι άλλοι. Αυτή τη τσιχλόφουσκα, αυτό το ψωμοτήρι, είναι πάρα πολύ εύκολο. Αλλά όταν αρχίζω να δυναμώνω και πώς αρχίζω να δυναμώνω, να το πάρει το ποτάμι Νικόλα, αρχίζω να δυναμώνω μέσα από τη γνώση. Αρχίζω να δυναμώνω μέσα από τη γνώση. Θα πει κανείς, διαβάζω βιβλία. Όχι, δεν μπορώ να διαβάσω 100 βιβλία και να δυναμώσω μόνο, αλλά
αν διαβάσω κάποια βιβλία, ίσως είναι μια καλή αρχή να αρχίσω να καταλαβαίνω ότι προφανώς και κάτι άλλο παίζεται. Όταν λοιπόν δυναμώσω, όταν αρχίσω να πιστεύω στις δυνάμεις μου, όταν αρχίσω να καταλαβαίνω ότι δεν υπάρχει τύχη ή ατυχία, όταν αρχίσω να αντιλαμβάνομαι και να αποδέχομαι ότι όλα συμβαίνουν για κάποιο λόγο, που μπορεί να μην το ξέρω και μπορεί να μην χρειάζεται να το μάθω, αλλά αυτό εκεί που συμβαίνει δεν είναι αδικία, δεν είναι κάτι που ήρθε να με πληγώσει, δεν είναι κάτι που ήρθε να με καταβάλει, είναι κάτι το οποίο ήρθε να με αφυπνήσει για να πιάσω τον τάβρο από τα κέρατα. Έλα, πείτε έκανα με γεια για το μπλουζάκι τώρα, εντάξει. Είναι κάτι λοιπόν που ήρθε να με αφυπνήσει για να πιάσω τον τάβρο από τα κέρατα. Έχω τις δυνάμεις και τις αντοχές να πιάσω τον τάβρο από τα κέρατα. Η καινούργια γνώση λέει ότι ή θα πιάσω εγώ τον τάβρο από τα κέρατα ή ο τάβρος θα με καρφώσει και σαν άλλος σταυρομάχος θα πάω αδιάβαστος, σαν κάτι θλιβερές ειδήσεις που βλέπουμε καμιά φορά στην Ισπανία. Δεν έχω άλλη επιλογή. Είναι μονόδρομος να πιάσω τον τάβρο από τα κέρατα και είναι μονόδρομος να αναλάβω δράση και να αναλάβω ευθύνες. Άρα όλο αυτό το κομμάτι για να σταματήσει ο υπόκοφος φόβος περνάει μέσα από το μονοπάτι που λέγεται ατομική υπευθυνότητα. Αναλαμβάνω λοιπόν τις ευθύνες μου και αρχίζω να συλλέγω γνώση. Καινούργια γνώση, διαφορετική γνώση από αυτή τη γνώση την οποία έχω πάρει μέχρι τώρα στα πτυχία μου, στη δουλειά μου, στην εξειδίκευσή μου, από αυτά που μου είπαν οι γιαγιάδες, οι παππούδες και οι γονείς, που αυτά ξέραν και καλά κάνανε και τα σεβόμαστε και τα αγαπάμε και πάντα θα τα έχουμε στην καρδιά μας όσο μας δίδαξαν και όσο μας βοήθησαν και όσο μας πετσόκοψαν, θα έλεγα, για να μας οδηγήσουν από εδώ και πέρα σε κάτι διαφορετικό. Άρα, επαναλαμβάνω, η λύση υπάρχει. Η λύση υπάρχει και η λύση είναι η συγκεκριμένη. Να δυναμώσω με γνώση απέναντι στα πράγματα. Όταν αρχίζω και δυναμώσω με γνώση απέναντι στα πράγματα μετά από 6 μήνες, μετά από 1 χρόνο, μετά από 2 χρόνια, εμένα μου πήρε κάποια χρόνια περισσότερα και ακόμα βέβαια είμαι σε αυτό το μονοπάτι, δεν είναι κάτι το οποίο σταματάει ή έχει ένα τέλος, είναι μια διαδικασία πάνω κάτω, πάνω κάτω, πάνω κάτω, αλλά πιστέψτε με, από τα πάνω κάτω μετά αυτό πάει προς τα πάνω, ενώ προηγουμένως που δεν έπαιρνα γνώση ή δεν ήθελα να δυναμώσω ή δεν ήθελα να πάρω ευθύνες, τι γινόταν, κάτω, πάνω, κάτω, πάνω, κάτω, πάνω, κάτω, πάνω και αυτό πήγαινε προς τα κάτω. Άρα λοιπόν, ο ένας δρόμος είναι να πάρω γνώση, διαφορετική. Ο δεύτερος νόμος είναι, ενώ παίρνω γνώση, να την εφαρμόσω στην πράξη. Παίρνω μια γνώση και λέει, είναι ωραίο, ξέρω εγώ, να είσαι ευγνώμων. Το ακούσαμε, το ξεχάσαμε. Είναι διαφορετικό να δέχομαι μια φράση, είναι ωραίο να είσαι ευγνώμων, και είναι διαφορετικό να κάθομαι κάθε πρωί να πειθαρχώ και 5 λεπτά να γράφω 5 φράσεις ευγνωμοσύνης για 5 πράγματα τα οποία με ευγνώμων στη μέρα μου, στη ζωή μου, στη εβδομάδα μου. Είναι διαφορετικό γιατί όταν βάζω τη γραφή, ενεργοποιούνται περισσότερες αισθήσεις. Περνάει σε όλο μου το μεδούλι, περνάει στην ενέργειά μου, περνάει στα βιοκύματά μου, στους βιορυθμούς μου και αυτό βγαίνει στα γεγονότα και στους ανθρώπους τα οποία θα συναντώ. Και ακόμα και αν συναντήσω αρνητικά γεγονότα ή ακόμα και αν συναντήσω αρνητικούς ανθρώπους, εγώ θα είμαι πουσαρισμένος, θα είμαι δυναμωμένος, θα είμαι στη θετική μου ενέργεια, θα είμαι ανεβασμένος. Οπότε λιγότερο θα μπορώ να με επηρεάζουν οτιδήποτε άλλο γίνεται απ' έξω. Σε αυτό το σημείο να σας πω ότι δεν θα σταματήσουν, όπως είπα και πριν, να το επαναλάβω, ότι δεν θα σταματήσουν ποτέ να έρχονται γεγονότα απ' έξω. Αυτό που μπορεί να διαφοροποιηθεί είναι το πώς εγώ θα τα εισπράττω και πώς εγώ θα τα αναλύω στο μυαλό μου για να τα κάνω δουλειά για να γίνομαι καλύτερος. Πάρα πολλά χρόνια έχω φάει στη ζωή μου να θεωρώ αυτά τα γεγονότα κατάρρες. Τώρα όμως είναι η ώρα και δεν με παίρνει αν δεν αλλάξω να αρχίζω οποιοδήποτε γεγονός έρχεται απ' έξω να το κάνω, να το γυρίζω, να το αναστρέφω, να αλλάζω οπτική γωνία από την οποία βλέπω το γεγονός που έρχεται απ' έξω και να κοιτάζω πώς μπορώ να εκμεταλλευτώ αυτό το γεγονός υπέρ μου. Με σοφία, με ανωτερότητα, με ανώτερο σκοπό. Γιατί ή θα το εκμεταλλευτεί αυτό το εξωτερικό γεγονός, το εγώ μου, και θα αρχίσει το δράμα, την κλάψα, το παράπονο, την αδικία, την ατυχία, ή αυτό το ίδιο εξωτερικό γεγονός θα το εκμεταλλευτεί ο ανώτερος εαυτός μου
και θα με βάλει σε μια διαδικασία να δω αυτό το γεγονός ότι συνέβη για την εξέλιξή μου. Εντάξει, δεν είναι εύκολο, δεν είναι για όλους, δεν γίνεται από τη μια μέρα στην άλλη, αλλά πάρτε ένα παράδειγμα, μια απόλυση. Κλάψα, ατυχία, μου τη φέραν, με μαχαιρώσαν, με κάνανε. Ναι, όμως συμβαίνουν απολύσεις καθημερινά, μαθαίνω για αρκετές απολύσεις καθημερινά και κάποιες από τις απολύσεις είναι και στο περιβάλλον μου. Όμως, αν είσαι τόσο καλός ή τόσο καλή και τελικά έπρεπε αυτό να συμβεί για να το αντέξεις, να πονέσεις μεν, αλλά να σου δείξει ένα μήνυμα ότι πρέπει να ακολουθείς έναν άλλο δρόμο, ότι τώρα είναι η ώρα να πιεστείς περισσότερο για να κάνεις μια ομαλή μετάβαση σε αυτό που πάντα η ψυχή σου ήθελε και όχι το μυαλό σου, αυτή τη δουλειά του δημοσίου ή του τύπου δημοσίου ενώ ήταν ιδιωτικού. Υπάρχει μια σοφία ανεξάντλητη στο σύμπαν, υπάρχει μια ανεξάντλητη σοφία στο timing των καταστάσεων, υπάρχει μια θεία ισορροπία, υπάρχει μια απίστευτη συγχρονικότητα σε πράγματα που δεν βλέπουμε πίσω από τις κουρτίνες και πίσω από τις κουίντες που εξελίσσονται. Πολλές φορές το μυαλό μας κινεί νήματα με το φόβο μας και μας φέρνει αυτοεκπληρούμενες προφητείες και δυσάρεστα γεγονότα. Όμως πραγματικά παίζει ρόλο και η ψυχή μας και μας φέρνει δύσκολα μαθήματα, αλλά τα δύσκολα είναι για τον καλό μαθητή. Στα δύσκολα ο καλός μαθητής γίνεται καλύτερος και γίνεται αριστούχος. Και εγώ με πολύ αγάπη σου λέω ότι είσαι ήδη αριστούχος, γιατί επιβιώνεις σε μια δύσκολη καμπή της ιστορίας, με κορονοϊούς, ξεκορονοϊούς, δεν ξέρω τι, διάφορα μέτρα από ξένους, από ισορροπίας, πιεστικές οικονομικές συνθήκες, δύσκολες δουλειές, δύσκολα ωράρια, δύσκολες σχέσεις, αλλά όλο αυτό το δύσκολο είναι για να πάρεις το proficiency, το προφήσιο που έλεγε η μάνα της μαθήτρας της Τζιπ. Οπότε άσε τα πλικέσια και πιάσε τα προφήσια και γίνε αριστούχος μέσα από τη γνώση. Νικόλα, μόνο μέσα από τη γνώση, μέσα από το life coaching, μέσα από τη γνώση, μέσα από την προπόνηση, μέσα από την αυτοβελτίωση μπορώ εγώ να γίνω δυνατότερος απέναντι στα γεγονότα. Αυτός είναι ο ένας δρόμος, σίγουρα δουλεύει, ναι, το αναλύσαμε πάρα πολύ διεξοδικά. Ο άλλος δρόμος είναι να χρησιμοποιήσεις το σωστό καλώδιο. Τι θέλει να πει ο ποιητής τώρα με το λάθος καλώδιο και το σωστό καλώδιο? Μας έχει φάει, Νικόλα, και στα βιβλία ότι δεν υπάρχει λάθος. Ναι, το λάθος το χρησιμοποιώ τώρα μεταφορικά, δεν υπάρχει λάθος. Δεν υπάρχει σωστό και λάθος καλώδιο. Βέβαια, άμα πάρω εγώ ένα καλώδιο και πάω να φορτίσω αυτή τη συσκευή και δεν κάνεις αυτή τη συσκευή, δεν θα δουλέψει, θα είναι το λάθος καλώδιο. Αλλά το να βάζω ένα λάθος καλώδιο μου δίνει την πληροφορία ότι είναι η ώρα για το σωστό καλώδιο, οπότε να μην χρησιμοποιώ το λάθος καλώδιο, να χρησιμοποιήσω ένα άλλο καλώδιο. Φαντάσου λοιπόν ότι είσαι ένα κινητό. Εσύ, δεν ξέρω ποιο είναι το αγαπημένο σου κινητό, εμένα να ξέρεις ποιο είναι. Μπορείς να έχεις γεννηθεί, ας πούμε, να είσαι ένα κινητό TAB, ξέρω εγώ, Samsung, και να έχεις γεννηθεί, δεν ξέρω που είναι, στην Κορέα, ξέρω που είναι, και να έχεις γεννηθεί στην Κορέα λοιπόν, και επιτελείς μια εργασία. Είσαι ένα κινητό το οποίο είσαι 100% φορτισμένο. Ή μπορεί να είσαι και ένα κινητό, ξέρω εγώ, Apple, και να έχεις γεννηθεί στο Κουπερτίνο και στην Καλιφόρνια. Είσαι λοιπόν ένα κινητό και είσαι 100% στη φόρτιση. Πολύ ωραία εκτελείς όλες τις εργασίες, πολύ ωραία στέλνεις μηνύματα, πολύ ωραία σκρολάρεις στο Facebook, στο Instagram, πολύ ωραία στέλνεις τα inbox σου, πολύ ωραία βάζεις τα φιλτράκια σου, πολύ ωραία στέλνεις τα email σου, πολύ ωραία ενημερώνεσαι για τη μόδα, για τις ειδήσεις, για τα κρούσματα, για την κίνηση. Μπαίνεις στο Google Maps εκεί να δεις με ποιο δρόμο να πάρεις, ποιο εστιατόριο να επιλέξεις, ποιες είναι οι κριτικές. Κάνεις όλες αυτές τις εργασίες πάρα πολύ καλά. Έρχεται όμως η στιγμή που το σηματάκι πάνω δεξιά της μπαταρίας πέφτει και χαμηλώνει και αρχίζει να είναι γύρω στο 10-15%. Εκεί θα έχεις διαπιστώσει ότι βγαίνει ένα κόκκινο, γίνεται κόκκινο το
το κομματάκι αυτό της μπαταρίας και λες τώρα με παίρνει, δεν με παίρνει να πάρω ένα τηλέφωνο. Με παίρνει, δεν με παίρνει να ξαναμπω στο Instagram. Με παίρνει, δεν με παίρνει, μήπως με πάρει κανείς και μου σβήσει το τηλέφωνο και δεν με βρούνε. Και φυσικά, εκτός αν έχεις εκτός σπιτιού και έχεις ξεχάσει το φορτιστή, σίγουρα φαντάζομαι ότι και στο αυτοκίνητο σου μπορεί να έχεις κάποιο φορητό φορτιστή ή αυτές οι στίκες οι ωραίες που φορτίζουν ασύρματα. Σίγουρα όμως, αν πας στο σπίτι το βράδυ, το πρώτο πράγμα που θα κάνεις είναι να πάρεις το καλώδιο και να ενώσεις το κινητό σου για να φύγει από το 15% και την άλλη μέρα πάλι να είναι στο 100% για να μπορείς να το χρησιμοποιήσεις ξανά. Εμείς, ως άνθρωποι, πόσες φορές τη νύχτα, τη μέρα, κατά τη διάρκεια της μέρας, έχουμε πάρει το σωστό καλώδιο την ώρα που πέφτουν οι μπαταρίες μας, την ώρα που οι μπαταρίες μας από το 100% που ξυπνάμε το πρωί και φεύγουμε από το σπίτι έχουν πάει στο 10, 15, 9, 6, 0%, την ώρα που κάνουμε shutdown, και βέβαια ξέρεις ότι την ώρα που κάνουμε shutdown, αν την ώρα που κάνεις shutdown σκάσει ένα τηλέφωνο, θα σβήσει το κινητό. Αν την ώρα που κάνεις εσύ shutdown σαν άνθρωπος, σε πάρει η μαμά σου τηλέφωνο και σου λέει αλαμπουρνέζικα, τι θα γίνει, θα τσακωθείτε, θα μιλήσετε άσχημα, θα παρεξηγηθείτε, θα της κλείσει το τηλέφωνο, κάτι δεν θα δουλέψει. Τι διαφορά έχω εγώ από ένα κινητό? Σίγουρα πάρα πολύ μεγάλη διαφορά. Δεν είναι παράξενο που το κινητό μου το προσέχω και το φροντίζω. Εγώ είμαι πολύ κολλημένος, οπότε μπορώ και να μιλάω και περισσότερο γι' αυτό. Δεν είναι πολύ παράξενο που το κινητό μας το φροντίζουμε και δεν τα αφήνουμε ποτέ ξεφόρτιστο. Και κυρίως το φροντίζουμε γιατί το φορτίζουμε με το σωστό καλώδιο. Το φορτίζουμε το καλώδιο του φορτιστή. Δηλαδή, αν το κινητό είναι Samsung, θα του βάλω το Android του φορτιστή. Αν το κινητό είναι Apple, θα του βάλω το iOS του φορτιστή. Δεν θα πάρω ένα καλώδιο, ό,τι λάχη με συβλάχη, να το βάλω στο κινητό μου, γιατί έχω καταλάβει ότι δεν δουλεύει. Δεν δουλεύει, δεν θα έχει αποτέλεσμα. Στον εαυτό μου όμως, αυτό που θέλω είναι να πάω σε κάποιον άλλο, να πάω στον συνάδελφό μου, να πάω στο φίλο μου, να πάω στη μάνα μου, να πάω στον πατέρα μου, να πάω στον αδερφή μου, να πάω στον κόμενο, στην κόμενα, στη φιλενάδα, στη γυναίκα, στον άντρα, να του κλέψω το καλώδιο, να του κλέψω προσοχή, να του κλέψω σεβασμό, να του ζητήσω να μου κάνει μια χάρη, να του ζητήσω να μου δώσει χρόνο, χρήμα, προσοχή, δράμα, να πάρω δηλαδή το καλώδιο του άλλου, να το συνδέσω πάνω μου. Εκείνη την ώρα λοιπόν που βλέπω τα ραδίκια ανάποδα και σβήνω, προσπαθώ, αυτό έχω μάθει μέχρι τώρα, να ρουφήξω σαν βαμπύρ ενέργεια και καλώδιο ενέργειας από κάποιον άλλο. Και πολλές φορές τα αποτελέσματα τα ξέρετε. Δεν θέλω να είμαι αρνητικός, αλλά μπορεί να τσοντάρει κανείς κανένα καλώδιο, μπορεί καμιά φορά να κουμπώσει κανένα καλώδιο, αλλά χάνει και αυτός ενέργεια, χάνω και εγώ χρόνο φόρτισης και μπορεί να γίνει και καμιά ηλεκτροπληξία. Συνήθως αυτό γίνεται και την πατάμε και δύο. Τι όμορφα που θα ήταν να ασχολούμουν και να είχα κάθε μέρα λίγο προσωπικό χρόνο για μένα, να μπορώ να παίρνω κάποια μικρά time out και να μπορώ με το δικό μου καλώδιο, το οποίο βγαίνει εδώ από την ψυχούλα μου, το δικό μου καλώδιο να φορτίζει εμένα. Να μπορώ δηλαδή να κάνω τη γυμναστική μου, να κάνω τους κυλιακούς μου, να κάνω ένα ωραίο ντουσάκι, να βάζω μια ωραία κρέμα προσώπου, να κάνω μια ωραία αποτρίχωση, να κάνω ένα ωραίο μασάζ, να κάνω ένα ωραίο τρέξιμο, να κάνω ένα ωραίο διάβασμα, να διαβάσω 10 σελίδες από βιβλίο, να κάνω μια ωραία προσευχή, να κάνω ένα ωραίο διαλογισμό, να κάνω μια ωραία συνεδρία, να κάνω ένα ωραίο περίπατο, να κάνω μια ωραία βόλτα στη θάλασσα, μια σύνδεση με τη φύση, να απολαύσω ένα ωραίο καφεδάκι, ξέρω εγώ τι θέλω να πιω, μια ζεστή σοκολάτα, δεν ξέρω τι, μια γαζόζα, δεν ξέρω. Τι ωραίο που θα ήταν να μπορούσα εγώ που είμαι συμβατός με μένα,
να δίνω την αγάπη μου και τη φόρτισή μου στον ίδιο μου τον εαυτό. Δεν το λέω για να γίνουμε εγωιστές, το λέω γιατί τα καλώδια των άλλων δεν ταιριάζουν τόσο πολύ καλά σε εμάς. Ο καθένας έχει το καλώδιό του για να φορτίσει τον εαυτό του. Και όταν βρισκόμαστε μαζί, να αναπαράγουμε ενέργειες, να συζητάμε, να δίνουμε έρωτα, να δίνουμε αγάπη, αγκαλίτσες, φιλιά, χάδια, παρέα, συντροφικότητα, να βλέπουμε μαζί μια ωραία ταινία, ένα ωραίο σινεμά, δεν ξέρω τι, να τρώμε popcorn, νάτσος, τι τρώτε, guacamole. Όταν όμως είμαστε δύο ολόκληρα, κυρίως σε μια σχέση ή ακόμα και σε συγγενείς ή σε φίλους ή σε παρέες, σε οικογένειες, καλό θα είναι όσο το δυνατόν ο πυρήνας και ο μέσος όρος της φόρτισης να έχει μείνει ψηλά. Και αυτό γίνεται με όμορφα λόγια, με ευγένεια, με χαμόγελο, με θετικότητα. Αλλά ποιος συνέχασε το χαμόγελο και ποιος έχασε τη θετικότητα για να τη βρούμε εμείς. Εμείς θέλουμε ή να κλέψουμε κανένα καλώδιο από κανέναν άλλο, δηλαδή να κλέψουμε προσοχή, να κλέψουμε σημασία, να κλέψουμε τη δόξα, να παραπονεθούμε για να εισακουστούμε ή να ζητιανέψουμε σημασία και σεβασμό και δεν κοιτάμε, δεν έχουμε μάθει να δυναμώνουμε παίρνοντας γνώση και φορτίζοντας με το σωστό καλώδιο, σε εισαγωγικά, το καλώδιο αυτό που ξεκινάει εδώ από την ψυχή μου. Εδώ μέσα στο μυαλό μου υπάρχει βραχικύκλωμα. Εδώ μέσα στο μυαλό μου έχει χαθεί η μπάλα. Εδώ μέσα στο μυαλό μου έχω παλιές, νέες πεποιθήσεις, φόβους, ανησυχίες, πίεση, αβεβαιότητα. Προσοχή, τι γίνεται εδώ μέσα στο μυαλό μου. 100-0 δεν θα καταφέρω ποτέ να επικρατήσει το κομμάτι της ψυχής μου, αλλά μπορώ έστω 80-20 να ελέγξω 20% τι γίνεται στο μυαλό μου και να δώσω πρωτοβουλία και προτεραιότητα 80% στην ψυχή μου. Αλλά για να το καταφέρω θα πρέπει να σταματάω να κλέβω καλώδια ή να κόβω καλώδια από τους άλλους, να σταματάω να παίρνω αποφάσεις και να κάνω επιλογές όταν οι μπαταρίες μου είναι κάτω από 10, 15, 9% και πάνε για φούντο, γιατί οι αποφάσεις από αυτό το σημείο είναι αποφάσεις τραβηγμένες από τα μαλλιά, οι οποίες θα τις μετανιώσω ή θα με πληγώσουν αργότερα, θα με κάνουν να πονέσω. Δεν πειράζει αν με κάνουν να πονέσω, δεν χάθηκε ο κόσμος. Μέσα από τον πόνο πολλές φορές μαθαίνω, αλλά τώρα είναι μια άλλη ιστορία. Να αρχίσω να σταματάω σιγά σιγά να μαθαίνω από τον πόνο και να αρχίζω να μαθαίνω από το να είμαι πλήρης, από το να φορτίζω εμένα, από το να μου αξίζω, να μου φορτίζω τις αποφάσεις, να μου φορτίζω τις επιλογές, να με φορτίζω με ηρεμία, με αγάπη, με χαμόγελο, με δύναμη και κυρίως να με φορτίζω και με γνώση. Έτσι θα ξημερώσει μια μέρα που ό,τι και να έρθει την επόμενη εβδομάδα που ξεκινάει, να μπορώ να λέω με σοφία, «ΟΚ, πάμε να δούμε τι καλύτερο μπορώ να κάνω τώρα». Θα σταματήσω να νιώθω βραχυκλωμένος, αγχωμένος, θα μειωθεί αυτός ο υπόκοφος φόβος και θα έχω πάντα τη λύση για να είμαι καλύτερη. Θα έχω πάντα τη λύση για να μπορώ να απαντάω. Θα ξέρω ότι μπορώ να αλλάζω αντιδράσεις, θα ξέρω ότι είναι στο χέρι μου και στη δικιά μου ευθύνη να αλλάζω αντιδράσεις για να παράγω διαφορετικά αποτελέσματα και κάθε φορά όταν παίρνω γνώση και όταν παίρνω φόρτιση με το σωστό καλώδιο και το σωστό δάσκαλο, προπονητή, καθηγητή, instructor, δεν ξέρω τι, εσείς ξέρετε, να μπω και να ζω το μεγαλείο μου, να μπω και να ζω και να φέρω τους ανθρώπους, να φέρω τα γεγονότα, να φέρω αυτό που πραγματικά μου αξίζει, γιατί δεν ήρθα εδώ για να υποφέρω, δεν ήρθα εδώ για να γκρινιάζω, δεν ήρθα εδώ για να μαλώνω στα τηλέφωνα, δεν ήρθα εδώ για να πληρώνω, να πετάω λεφτά μέσα σε ένα πηγάδι. Ήρθα εδώ για να γίνω καλύτερος και με το παράδειγμά μου να βοηθήσω και αυτόν τον κόσμο, αυτή την κοινωνία, με το παράδειγμά μου, όχι με το να λέω τι να κάνουν οι άλλοι, με το παράδειγμά μου να βάλω το λιθαράκι μου, να εμπνεύσω κάποιους άλλους εκεί που με βλέπουν και βλέπουν ότι αλλάζω καθημερινά, σιωπηρά και μεθοδικά, από μέσα προς τα έξω, όχι από έξω προς τα μέσα. Ποτέ η αλλαγή δεν μπορεί να γίνει απ' έξω προς τα μέσα. Με το παράδειγμά μου λοιπόν να δώσω το στίγμα μου σε αυτή τη γη, σε αυτόν τον κόσμο, στο περιβάλλον που κινούμε, για τη θετικότητα, για την αγάπη. Να μειωθεί ο φόβος. Κάθε μείωση του φόβου είναι μια νίκη της αγάπης. Και εγώ μπορώ να συμβάλλω σε αυτό με τη φόρτιση
τη δικιά μου από μένα για μένα και τη γνώση από μένα για μένα πάλι. Δεν είναι εγωιστικό, πιστέψτε με, είναι μια επιλογή ζωής και θανάτου. Ή θα ζήσω ψυχικά ή θα πεθάνω εγκεφαλικά, μεταφορικά, αυτά που λέω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, σας αγαπώ πάρα πολύ, πολλά φιλιά σε όλες, πολλά φιλιά σε όλους. Χάρηκα που μοιράστηκα μαζί σας αυτές τις σκέψεις και είμαστε κοντά σας για ό,τι χρειαστείτε, θα τα ξαναπούμε σύντομα. Πολλά φιλιά.